Πόσες φορές αυτή την εβδομάδα συγκρατήσατε μία απότομη απάντηση για να αποφύγετε μία διαφωνία? Πόσες ειλικρινείς σκέψεις θάψατε από φόβο μήπως κάποιος στραφεί εναντίον σας? Πόσες επιλογές βασίσατε όχι στις αληθινές σας πεποιθήσεις, αλλά στη διατήρηση της ειρήνης για όλους τους εμπλεκόμενους? Η πιο επικίνδυνη αποκάλυψη του Μακιαβέλη δεν ήταν ένα σχέδιο για την κατάληψη της εξουσίας. Ήταν η παγίδα της ευχαρίστησης του λαού και πώς αυτή η καταναγκαστική συμπεριφορά καταδικάζει όσους πέφτουν σε αυτήν. Ως διπλωματικός απεσταλμένος της Φλωρεντίας, κατέγραψε ηγεμόνες που μαστίζονταν από αυτό που ονόμασε ασθένεια της ευχαρίστησης. Ηγέτες που απεγνωσμένα αναζητούσαν γενική επιδοκιμασία, αποφεύγοντας τις ουσιαστικές αντιπαραθέσεις και πεπισμένοι ότι η καλοσύνη και μόνο θα αγόραζε ακλόνητη πίστη. Αντάλλαξαν βασικές αξίες για να αποφύγουν τις αντιδράσεις, έδιναν προτεραιότητα στις ιδιοτροπίες των άλλων έναντι των σκληρών αληθιών και αυταπατούνταν ότι η καθολική λατρεία ισοδυναμούσε με ασφάλεια και θρίαμβο. Ο Μακιαβέλη θεωρούσε αυτή την εικόνα επικίνδυνη, επειδή τέτοιοι χρόνιοι κατευναστές μαχαιρώνονταν συστηματικά πισόπλατα, εξαντλούνταν και καταστρέφονταν από τα ίδια τα πλήθη που φλερτάρουν περισσότερο, όχι από αδυναμία, αλλά από το αόρατο τίμημα της επιδίωξης της εύνοιας όλων. Σήμερα θα αναλύσω την αυστηρή προειδοποίηση του Μακιαβέλη σχετικά με τον εθισμό στην αρεστότητα και γιατί υποστήριζε ότι η επιθυμία για απόλυτη αποδοχή είτε σε καταστρέφει είτε σε σφυριλατεί σε κάτι αξιοσημείωτο όταν αποδέχεσαι την περιφρόνηση ως το κόστος της γνησιότητας. Το επεισόδιο που το αποκάλυψε αυτό ξεκίνησε κατά τη διάρκεια της αποστολής του στην Τσεζένα το 1502, εν μέσω της αδίστακτης κυριαρχίας του Καίσαρα Βοργία στη Ρωμάνια. Η φιγούρα στο κέντρο της, ο Ραμίρο Ντόρτσια, ενσάρκωσε το θανατηφόρο ελάττωμα που ο Μακιαβέλη αργότερα ανέλυσε στον ηγεμόνα. Την ασταθή διακυβέρνηση που τροφοδοτείται από την πείνα για παγκόσμια αγάπη. Διορισμένος από τον Βοργία για να τιθασεύσει την αναρχία στη Ρωμάνια, ο Ντόρτσια ξεκίνησε με σιδηρά πυγμή, αποκαθιστώντας την τάξη από την αναταραχή. Αλλά όπως σημείωσε ο Μακιαβέλη σε αναφορές προς τη Φλωρεντία, σύντομα δίστασε, λαχταρώντας την αναγνώριση των ντόπιων. Τράβηξε τους νόμους του για δημοτικότητα, γλίτωσε τις ισχυρές φυλές από την τιμωρία για να αποφύγει την οργή τους και έπαιξε με κάθε πλευρά. Σε επιστολές, ο Μακιαβέλη προειδοποιούσε «Ο κυβερνήτης τώρα κάνει τα πάντα για όλα, νομίζοντας ότι αυτό τον ενδυναμώνει. Δεν βλέπει ότι τον ακολακεύει τους πάντες, δεν ικανοποιεί κανέναν και τον εκθέτει σε όλους». Λίγο αργότερα, ο Βοργία είχε αρπάξει, διαμελήσει και κρεμάσει τον Νταόρτσια στην πλατεία της Τσεζένα, δίπλα σε ένα τετράγωνο και μια λεπίδα, ένα ζωφερό θέαμα. Ο Βοργία ήξερε ότι η προσπάθεια του Ντόρτσια για αγάπη είχε προκαλέσει χάος. Οι ίδιοι άνθρωποι που είχε φλερτάρει τώρα απολάμβαναν το άγριο τέλος του. Ο Μακιαβέλη το είδε να ξετυλίγεται. Τα πλήθη που κάποτε χαμογελούσαν με την επιοίκειά του τώρα βρυχώνονταν για το πτώμα του. Αυτό χάραξε την κεντρική του αλήθεια. Το κυνήγι της γενικής επιδοκιμασίας δεν είναι απλώς λάθος υπολογισμός. Είναι μια πρόσκληση για αυτό σαμποτάζ. Ωστόσο, αποκάλυψε κάτι πιο σκοτεινό. Αυτός ο κύκλος πτώσης που τροφοδοτείται από την κατευνασμό εκτείνεται σε εποχές και βασίλεια. Αυτό οδήγησε τον Μακιαβέλη να διερευνήσει αυτό που ονόμασε αναγκαιότητα του μίσους. Το αξίωμα ότι οι τολμηρές κινήσεις γεννούν εχθρούς και η αποφυγή τους γεννά σοβαρότερους κινδύνους. Στον ηγεμόνα, κεφάλαιο 19, το έθεσε ξεκάθαρα. Ένας ηγεμόνας δεν πρέπει να έχει ενδιασμούς για το κακό όνομα της σκληρότητας, αν αυτή συνδέει τον λαό του με ενότητα και πίστη. Μερικές αυστηρές πράξεις τον κάνουν συνολικά πιο ευγενικό από εκείνους των οποίων το υπερβολικό έλεος αφήνει το χάος να καεί. Ακόμα βαθύτερα εντόπισε γιατί οι αναζητήσεις της συμπάθειας αποτυγχάνουν, αψηφώντας τα ιδανικά της εποχής του με τρεις ανθρώπινες αλήθειες. Πρώτον, ο φόβος επιβάλλει περισσότερο σεβασμό παρά στοργή. Οι άνθρωποι διστάζουν λιγότερο να αδικήσουν έναν εραστή παρά έναν τρόμο. Οι δεσμοί της αγάπης σπάνε κάτω από το ιδιοτέλεια για τα ελαττώματα της ανθρωπότητας.
Η λαβή του φόβου, ριζωμένη στη σκιά της τιμωρίας, διαρκεί. Χωρίς ξινά σταφύλια. Αυτό προήλθε από το να βλέπεις λατρεμένους ηγεμόνες να εγκαταλείπονται στην πρώτη σύγκρουση ατζεντών, ενώ οι φοβισμένοι κυριαρχούσαν στα καλά και στα άσχημα. Δεύτερον, το να ευχαριστείς όλες τις καταδίκες σε ό,τι δεν ευχαριστείς κανέναν. Στους λόγους για τον Λίβιο, βιβλίο 3, σημείωσε: αυτός που φλερτάρει κάθε πλευρά δεν φλερτάρει καμία πλευρά αποτελεσματικά, καθώς οι στόχοι των φατριών συγκρούονται ασυμβίβαστα. Τα συμβούλια της Φλωρεντίας το απέδειξαν. Οι ισορροπιστές των αντίπαλων φυλών κέρδισαν την περιφρόνηση όλων. Οι μέδικοι, αδίστακτοι όταν χρειαζόταν, υπέμειναν αποξενώνοντας μερικούς για να ενδυναμώσουν άλλους. Τρίτον, και πιο θανατηφόρο, οι λαχταρούντες στην επιδοκιμασία γίνονται θύματα. Αποκαλύψτε την ανάγκη σας για έπαινο και οπλίζετε τους χειριστές. Κρεμάνε την επικύρωση για να σας καθοδηγήσουν, την τραβούν για να σας πιέσουν. Σε επιστολές εξορίας προς τον Φραντσέσκο Βετόρι, ο Μακιαβέλη συλλογίστηκε: η ασφάλεια στην καλή θέληση των άλλων είναι ένα κάστρο από άμμο. Τραβιέται όταν δεν είναι βολικό. Η σύγχρονη ψυχολογία τον απηχεί. Μελέτες ηγεσίας συνδέουν την αρεστότητα έναντι του σεβασμού με χειρότερα αποτελέσματα. Η έρευνα διαπραγμάτευσης δείχνει ότι οι σηματοδότηδες της επιδοκιμασίας αρπάζουν χειρότερες συμφωνίες. Ο Ρόμπερτ Σάτον του Στάνφορντ επιβεβαιώνει: η ανοχή της αντιπάθειας προβλέπει την επιτυχία καλύτερα από τη γοητεία. Όπως και οι σημειώσεις πεδίου του Μακιαβέλη, αποκαλύπτει το κυνήγι της επιδοκιμασίας ως παράλυση. Κάθε αντίκτυπος πυροδοτεί αντιδράσεις. Η άρνησή του εξασφαλίζει αποτυχίες. Εντόπισε 4 παραλλαγές ευχάριστης ασθένειας, καθεμία από τις οποίες καταστρέφει τον εαυτό της. Τύπος 1. Ο συμβιβαστής. Οι αρχές υποκύπτουν στις δημοσκοπήσεις. Αλλάζουν θέσεις για νεύμα, θεωρώντας το έξυπνο. Ο Μακιαβέλη τους παρομοίασε με καλάμια που χτυπιούνται από τον άνεμο, προσαρμόσιμα αλλά αναξιόπιστα. Κυνηγούν τους μέσους σε ασυμβίβαστα, κουράζοντας τους πάντες. Παράδειγμα, ο Πιέρο Σοδερίνη, ο ευγενικός γκονφαλονιέρε της Φλωρεντίας, που φλερτάρει εχθρούς και θαυμαστές των Μεδίκων. Όταν οι Μεδίκοι εισέβαλαν το 1512, όλοι τον εγκατέλειψαν στην εξορία και τον θάνατο. Τύπος 2. Ο συμβιβαστικός. Παραδίδουν το μερίδιό τους για χαμόγελα, μοιράζοντας δώρα, περιμένοντας πίστη. Ο λόγος προειδοποιεί. Η ανεξέλεγκτη προσφορά γεννά δικαιώματα, όχι αφοσίωση, σταμάτα και είσαι ο κακός. Παράδειγμα, ο Νικολό Βιτέλη, ο οποίος αφιέρωσε στην πόλη του Καστέλο έργα και ελάφρυνση χρέους για αγάπη. Όταν χτύπησε η κρίση, τα παράτησαν, βλέποντάς τον ως άτομε, όχι ως σύμμαχο. Τύπος 3. Ο αποφευγόμενος συγκρούσεων. Με κοφτερά μάτια, αλλά άξεστα, εντοπίζουν λύσεις, αλλά καθυστερούν για να σώσουν τα συναισθήματά τους. Η τέχνη του πολέμου. Το να γνωρίζεις το καθήκον, αλλά να αποφεύγεις την προσβολή από τα στρατεύματα, είναι δειλία πέρα από την άγνοια. Αφήνουν τα δεινά να βασιλεύουν για την αρμονία. Παράδειγμα, ο πόλεμος της Πίζας στη Φλωρεντία δισταγμός. Οι ηγέτες γνώριζαν ότι οι απεργίες ήταν το κλειδί, αλλά φοβόντουσαν την ευθύνη για αίμα και χρήματα, μεταφέροντας τον αριθμό των νεκρών στον ουρανό. Τύπος 4. Αυτός που ευχαριστεί την ταυτότητα. Η επιδοκιμασία δεν είναι τακτική, είναι ουσία. Η αντιπάθεια τους διαλύει. Επιστολές του Μακιαβέλη. Κάποιοι δεν μπορούν να χωνέψουν το μίσος από καμία πλευρά, υποδουλώνοντας τον εαυτό τους στις απόψεις των άλλων. Χειραγωγήσιμοι από απειλές απόρριψης. Παράδειγμα, ευχάριστοι έμποροι, αλυσοδεμένοι σε καλούς εκπροσώπους, παραλυμμένοι από το ιδιοτελές συμφέρον. Ο εντοπισμός του τύπου σας οδηγεί στη διαφυγή μέσω της αποδοχής του μίσους. Ο Μακιαβέλη είδε τις απειλές της συμπάθειας για την αποτελεσματικότητα και την τάξη σε 3 κινδύνους. 1. Παράλυση, αδράνεια για την αποφυγή των εχθρών, αλλά τα κενά γεννιούνται περισσότερα. Ο πρίγκιπας, οι άνεμοι της μοίρας απαιτούν ευελιξία πέρα από τους ενδιασμούς.
Η ουδετερότητα της Φλωρεντίας ενοχλούσε τόσο τη Γαλλία όσο και την Ισπανία, προκαλώντας εισβολές. 2. Χειραγώγηση, η ανάγκη δίνει τα ηνία. Λόγοι, η ορατή λαχτάρα προσκαλεί σχέδια. Ο Βοργίας κολάκευε και στη συνέχεια απέκλειε τους επιδοκιμαστές για κέρδη, απορρίπτοντας και λύφη. 3. Αυτοαπώλεια, η επικύρωση επισκιάζει την κρίση, διαβρώνοντας την αρετή. Πρώην συνάδελφοι απέφευγαν τον Μακιαβέλη για τα νεύμα των μεδίκων, ανταλλάσσοντας την εξυπνάδα με το κύρος. Για να αντισταθμίσει το μονοπάτι της αρετής του, φάση 1. Αναγνώριση της ανάγκης. Δείτε την εχθρότητα ως μαθηματικά της δράσης. Ο πρίγκιπας Κεφιλάβων 15. Αρετή σε όλες τις αυλές καταστροφή ανάμεσα σε απατεώνες. Μάθετε επιλεκτική κακία. Επανεξετάστε τους δισταγμούς του παρελθόντος. Αντικατοπτρίστε τις αντιθέσεις της φύσης. Φάση 2. Στρατηγικό μίσος. Επιλέξτε μάχες. Λόγοι βιβλίο 3, κεφάλαια 3. Επιλέξτε εχθρούς με βάση την ανάγκη, όχι την κακία. Χαρτογραφήστε τους αντιπάλους πριν από την κίνηση. Μίσος για αρχές, όχι για μικρότητες. Φάση 3. Εσωτερική αυτονομία. Ριζώστε την αξία στη σοφία των αρχαίων ή στην ατομική κρίση, καθυστερώντας την εισήγηση του πλήθους. Περιπτώσεις. Η νίκη του Βοργία. Αναθέστε το μίσος μέσω του Ντόρσια. Στη συνέχεια θυσιάστηκε για δέος, κερδίζοντας σεβασμό χωρίς κυνηγητό αγάπης. Η αποτυχία του Σοδερίνη, η καλοσύνη, δεν μπόρεσε να σταματήσει τους μεδίκους. Η αδράνεια κατηγορήθηκε παγκοσμίως. Το τόξο του Μακιαβέλη. Η βασανισμένη εξορία θεράπευσε τη δική του ευχαρίστηση, γεννώντας τις αλήθειες του πρίγκιπα αντί για χειροκροτήματα. Η φιλετική σας καλωδίωση λαχταρά αγέλες. Αλλά η νεωτερικότητα ανταμείβει την αποφασιστικότητα. Απαλλαγείτε από την επιδοκιμασία για δράση ευθυγραμμισμένη με την πραγματικότητα. Προσελκύστε πραγματικούς συμμάχους. Καθώς ο Μακιαβέλη έμπαινε στο γραφείο του, φορώντας τα ράσα, οι αρχαίοι συμβουλεύονταν. Αληθινή τροφή πέρα από τους άστατους επένους. Απαλλαγείτε από την ασφάλεια της ασχετοσύνης. Επικαλεστείτε τις δίκαιες εχθρότητες. Γεννημένος για αντίκτυπο, όχι για ακίνδυνη συμπεριφορά. Φοβάμαι το μίσος. Ή ας το αποκλείσω από την αναγκαιότητα. Ο κίνδυνος του Μακιαβέλη, όχι η σκληρότητα, αλλά το τίμημα της αποτελεσματικότητας. Μοιραστείτε τον τύπο σας παρακάτω. Συμβιβαστικός, προσαρμοστικός, αποφευκτικός ή ευχαριστών την ταυτότητά του. Εγγραφείτε για περισσότερα σχετικά με την ψυχολογία της εξουσίας του. Ευχαριστώ. Η επόμενη κατάκτηση τον περιμένει.